αναγνωρίζοντας την ιστορία μας. Η ελληνική μουσική από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Μια σειρά ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ στον Sky 100,3. Καλημέρα σας, καλή Κυριακή αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες. Καλώς βρεθήκαμε στην δεύτερη εκπομπή της σειράς «Η ιστορία της μουσικής». Είναι ένα καινούριο κεφάλαιο που ανοίγουμε εδώ, στο πλαίσιο των εκπομπών γνωρίζοντας την ιστορία μας. Κυρίες και κύριοι, δεν είναι μόνο η πολιτική ιστορία, όπως είπαμε, δεν είναι μόνο η ιστορία των κοινωνιών, δεν είναι μόνο η ιστορία των ιδεών ή της πολιτικής, αν θέλετε, ή των πολέμων. Σας έχουμε παρουσιάσει την σειρά γνωρίζοντας την διατροφή μας, η διατροφή του ανθρώπου από το 10.000 π.Χ. έως σήμερα. Μια εκπομπή, και σας το αναγγέλω τώρα, μια σειρά εκπομπών του ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ που έγινε πλέον και τηλεοπτικό ντοκιμαντέρ σε 5 εκπομπές που θα προβληθεί με το καλό, με το καινούριο πρόγραμμα στην τηλεόραση του Sky και χαιρόμαστε πολύ. Από την περασμένη Κυριακή σας παρουσιάζουμε την σειρά στην ιστορία της μουσικής και ευελπιστούμε ότι κάποια στιγμή και αυτή η εκπομπή, η ραδιοφωνική εννοώ, θα αποτελέσει την πρώτη ύλη έτσι ώστε αυτό το ηχητικό αποτέλεσμα που έχετε, που ενώνεται ο λόγος και η μουσική, να προσθεθεί και με την εικόνα και να γίνει ένα τηλεοπτικό ντοκιμαντέρ. Λοιπόν, είμαστε στη μουσική, έχουν τεθεί ήδη οι κανόνες και οι αντιλήψεις και την θεωρία της μουσικής από τους προγόνους μας, δηλαδή στην εποχή που προηγείται της κλασικής περίοδου, όπως μας τα εξηγούν η κυρία Ρενάτα Δελιανούδη. Η κυρία Δελιανούδη είναι λέκτορ μουσικολογίας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και καθηγήτρια σύμβουλος στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και έχει και την επιστημονική ευθύνη για τη διαμόρφωση αυτής της σειράς των εκπομπών. Μαζί μας από την προηγούμενη εβδομάδα είναι ο κύριος Στέλιος Ψαρουδάκης και συνεχίζει να είναι και σήμερα καθηγητής αρχαίας μουσικολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κυρία Δελιανούδη, καλημέρα σας. Καλημέρα και πάλι. Κύριε Ψαρουδάκη, καλημέρα σας. Καλημέρα. Ορίστε, παρακαλώ. Την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει έτσι για τους φιλόσοφους, όπως αυτοί προσέγγισαν, ανέλυσαν και περιέγραψαν, είπαμε, την μουσική, την ηθική μάλλον διάσταση της μουσικής. Είχαμε μιλήσει για τον Πλάτωνα μέσα από τα έργα του Πολιτεία, Νόμους, Τίμαιο και Πρωταχώρα, όπου ως πιο αυστηρός από όλους τους φιλοσόφους που ασχολήθηκαν λοιπόν με την παιδαγωγική και παιδευτική αξία της μουσικής ήταν ελάτρης του απλού, του διαυγούς, του αρενοπού, του δωρικού θα λέγαμε. Ήταν δηλαδή λίγο πιο συντηρητικός και αυτό βέβαια τεκμηριωνόταν. Φέραμε και αρκετά παραδείγματα, ο κύριος καθηγητής εδώ μίλησε για την ηθική διαπαιδαγώγηση, για τον δηλητηριασμό της ψυχής, για την αρενοπότητα και τη στιβαρότητα που πρέπει να έχουν τα αγόρια όταν μεγάλωναν από την ηλικία των 6-7 ετών που έμπαιναν και στην διαδικασία της μουσικής εκπαίδευσης. Να πάμε λίγο στον Αριστοτέλη, μαθητή του Πλάτωνα, και να πούμε εδώ ότι λίγο τα πράγματα αλλάζουν. Οι εποχές εξελίσσονται, το βλέπουμε αυτό και σήμερα, το ίδιο ίσχυε και εκείνη την εποχή. Ο Αριστοτέλης παρουσιάζεται λίγο πιο καινοτόμος σε ό,τι αφορά την περιγραφή του αλλά και την πεποίθησή του σε σχέση με την ηθική διαμόρφωση ή την ηθική διάσταση της μουσικής. Ο Αριστοτέλης πέρα από τη διαμόρφωση του χαρακτήρα, καλού ή κακού της μουσικής, έλεγε ότι οι νέοι πρέπει οπωσδήποτε να μαθαίνουν μουσική για 4 λόγους. Άλλους 3 δηλαδή ακόμα. Πρώτον, για διασκέδαση και ξεκούραση. Κάτι που ο Πλάτωνας δεν το είχε ενστερνιστεί. Για ποιότητα ήθους, για διανοητική και αισθητική απόλαυση. Έχουμε δηλαδή και το κομμάτι της υποκειμενικής απόλαυσης και της προσωπικής αισθητικής. Και για κάθαρση. Και εδώ έχει τη σύνδεση με την ψυχή που την είχαμε δει και την είχαμε συναντήσει στον Δάμονα και γενικότερα στους Πυθαγορείους. Έτσι δεν είναι, κύριε καθηγητά? Ναι. Γι' αυτό δέχεται και την φρυγιστή, η οποία συνδέεται με την διονυσιακή λατρεία τελετή. Θεωρεί ότι η αυλή και τα τύμπανα αυτά κατά κάποιο τρόπο καθαρούν τις ψυχές των ανθρώπων. Αυτή είναι μια άλλη διάσταση που είναι αλήθεια. 2 σημεία όμως είναι πολύ ενδιαφέροντα και πρέπει λίγο να πάμε πίσω από τον Αριστοτέλη, γιατί παρόλα τα αυτά ο Αριστοτέλης συνεχίζει να είναι και εκείνος εκθέτης της περιήθους θεωρίας. Και περίεργος πως και ο μαθητής του Αριστόξενος, ο οποίος υποτίθεται ότι διαχωρίζει τα χωράφια του από όλους τους προηγούμενους θεωρητικούς της μουσικής. Και οι υπόλοιποι που είπαμε μέχρι και τους μεταχριστιανικούς μουσικούς συγγραφείς, οι οποίοι εντάσσονται στην ίδια γραμμή πλεύσεως με τον Πλάτωνα και τον Δάμονα. Το θέμα είναι γιατί ο Πλάτωνας στη συγκεκριμένη περίσταση πολεμά την μουσική. Αυτό πρέπει να απαντηθεί γιατί εκείνη τη χρονική στιγμή και από τον ίδιο άνθρωπο δεν μιλήσαμε για την περίφημη νέα μουσική.
την avant-garde μουσική των τελευταίων 20 χρόνων του 5ου αιώνα, δηλαδή κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου. Αυτό γιατί? Διότι ξαφνικά ανατρέπεται όλο το μουσικό σύστημα. Το βλέπουμε στον Αριστοφάνη, ο οποίος στυλιτεύει συνεχώς τους νέους συνθέτες. Μελανιππίδη, Κινησία, Κρέκ, Σοφρίνη, όλοι παρέλαβαν τη μουσική. Μάλιστα ανεβάζει στη σκηνή ο Αριστοφάνης την μουσική σαν γυναίκα, ξεσκισμένα τα ρούχα της. Κοιτάξτε, λέει, πώς με κατάντησαν οι νέοι δημιουργοί. Και τι έκαναν? Καινοτόμησαν. Καινοτόμοι, αλλά φαίνεται ότι οι καινοτομίες τους δεν ήταν όπως τις Πινδαρικές ή του Λάσου 100 χρόνια νωρίτερα, οι οποίες έγιναν αποδεκτές από το κοινό και καθιερώθηκαν. Ετούτες εδώ φαίνεται ότι ήταν τελείως ανατρεπτικές. Ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε είναι, λέει ο Αριστοφάνης, πήρανε το ρήμα «ηλίσετε», περιτυλίγεται, «ηλίσετε», και το κάνανε στο τραγούδι «ειλίσεται». Δηλαδή παίρνουν μια συλλαβή και την τεντώνουν όταν την αναφθόγκο, δηλαδή, το διαβάζετε αναφθόγκο, και σαν αυτό δεν επιτρέπεται. ερασμιακή. Όχι, το ει πρέπει να διαρκέσει 2 χρόνους. Δεν μπορεί να διαρκέσει 2 συν 2 συν 2 6 χρόνους, διότι μετά καταστρέφεται το υφάδι της γλώσσας. Αυτό είναι μια καινοτομία. Και ποιος ξέρει τι κάνανε και με τη μελωδία. Ξέρουμε ότι ο αυλητής, ο οποίος συνόδευε διθυράμβους των ανατρεπτικών αυτών συνθετών, χόρευε. Και μάλιστα έτρεχε όταν πεζόταν η σκύλα, ένα έργο, τότε ο αυλητής εμιμήτω τη σκύλα και κινιόταν, και αυτό ήταν αντιαισθητικό κατά τη γνώμη των παραδοσιακών, όσοι είχαν τις αναφορές τους στον παλιό καλό καιρό των μαραθωνομάχων. Δείχνει όμως και αυτό και τη σύνδεση του άρρηκτου τρυφιούς, ότι η μουσική ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με μια θεατρική τελετουργία, θα έλεγα, με τη μουσική, το λόγο και το. Έρχονται λοιπόν αυτοί, ο Πλάτων και οι υπόλοιποι, έχουν πίσω τους αυτήν την προϊστορία ορισμένων δεκαετιών και επιτίθενται στην πραγματικότητα σε αυτήν την καινοτόμο, νέα, ανατρεπτική μουσική κατάσταση. Και είναι η ώρα για να συμβεί αυτό. Κάτι μου θυμίζει όλο αυτό πάντως, στο επίπεδο του θεάτρου. Κάτι μου θυμίζει, δηλαδή, και σήμερα δεν λέμε, ρε παιδιά, μήπως να μάθουμε οι σημερινοί πώς πεζόταν πραγματικά ή πώς νομίζουμε ότι ήταν η πρώτη εκτέλεση, ας πούμε, στις κωμωδίες του Αριστοφάνη, και ας σταματήσουμε λίγο αυτήν την άκρατη επικαιροποίηση, όπου, ας πούμε, σε μια παράσταση του Αριστοφάνη περπατάει η Λαγκάρδα. Χαίρομαι πάρα πολύ που το θίγεται αυτό το θέμα, ανοίγει ένα μεγάλο κεφάλαιο. Δηλαδή, ας μάθουμε πώς πεζόταν και μετά να κάνουμε και τη Λαγκάρδ μέσα. Είμαι ο τελευταίος που θα έχω άποψη από αυτού, αλλά απλώς θέλω να το θίξω ότι να μάθουμε και πώς πεζόταν, ας πούμε, η Αντιγόνη, και μετά να βάλουμε στην Αντιγόνη ό,τι θέλουμε ως καινοτόμος. Και έτσι έπρεπε να διδαχθεί και η Αντιγόνη στο σχολείο. Να διδαχθεί έτσι, όχι να την επικαιροποιούμε κατά κάποιο τρόπο με το οποιοδήποτε στυλ της κάθε εποχής, διότι πάβει να είναι η Αντιγόνη εκείνης της εποχής. Όταν εμείς στο 2 ερμηνεύουμε μια σονάτα του Μπετόβεν, πρέπει να την ερμηνεύσουμε μέσα στα πλαίσια, τα στιλιστικά της εποχής του Μπετόβεν. Εντάξει, καθένας έχει το προσωπικό του ύφος και ξεφεύγει, αλλά παρόλα τα αυτά, ο δάσκαλος μας προσέχει πάρα πολύ να μην ξεφύγουμε από τα όρια. Παλιότερα, επί Μερκούρη, αν θυμάμαι καλά, είχε γίνει μια προσπάθεια να δημιουργηθεί στην Ελλάδα ένα εργαστήριο μελέτης του αρχαίου δράματος. Δεν λέμε ότι όλα τα αρχαία δράματα στην Επίδαυρο και αλλού πρέπει να παριστάνονται με αυτόν τον τρόπο. Είναι να έχουμε ένα εργαστήριο στο οποίο να μπαίνουμε οι άνθρωποι που θέλουμε να πάμε πίσω στην αρχική μορφή και να δούμε μέχρι ποιο σημείο μπορούμε να το πάμε. Αλλά αυτό νομίζω ότι καταπνίγηκε και τέλος δεν προχώρησε αυτό το θέμα. Άρα λοιπόν και σε εκείνα τα χρόνια γίνονται παρατηρήσεις στο το πράγμα που ξεχύλωσε λίγο. Έτσι. Δεν είναι αυτό. Αυτό αντελήφθη. Ήταν ο κριτικός, έτσι με γιώτα, ο κριτικός της εποχής, αυστηρός κριτικός της εποχής. Η θεατρική μούσα έχει κατακλείσει τα πάντα, όπως λένε. Πάει πια η παλιά καλή μουσική και τα παλιά καλά ήθη. Τώρα όλα είναι δωροδοκιστή. Έκπτωση από εκεί και έπειτα. Πριν προχωρήσετε, κύριε Ψαρουδάκη, κριτικός στην καταγωγή, τώρα εδώ πάει το ίδιο. Το φαΐ ήτανε. Μπορείτε, σας παρακαλώ πολύ, να μας διαβάσετε τα αρχαία με τους τονισμούς, γιατί έκανε μια ωραία παρατήρηση προηγουμένως η κυρία Δαλιανούδη, για να δούμε λίγο τη διαφορά, δηλαδή πώς διαβάζουμε εμείς ένα αρχαίο κείμενο και πώς διαβάζετε αυτό τραγουδιστά. Σαν αυτό που κάναμε στην προηγούμενη εκπομπή. Γιατί θέλω, μήπως υπάρχουν σήμερα φίλοι και φίλες στην ακρόαση που δεν έχουν ακούσει την προηγούμενη, δώστε μας ένα παράδειγμα. Μήπως και το καταλοφύρο, με καταλοφύρωμα, ή να το πείτε πρώτα πεζά, όπως το διάβαζε ένας νεοέλληνας, και πώς το έλεγε ένας αρχαίος Έλληνας. Προφέρατε το ΑΙ. Καταλοφύρωμα, ας πούμε. Δηλαδή στον προφορικό λόγο, για να γίνεται ευδιάκριτη λέξη
Έτσι ο μιλούσαν. Ο φόκος και ο ρυθμός, ο μετρικός πόδας. Κοιτάξτε να δείτε, η λέξη θάλασσα είναι και νεοελληνική, είναι και αρχαία. Σήμερα θα πούμε θάλασσα, σε 3 σύλλαβες, τα-τα-ταμ. Και θα τονίσουμε δυναμικά την πρώτη σύλλαβη, την προπαραλίγουσα. Γιατί εκεί τονίζεται η λέξη. Ναι, ο αρχαίος θα τονίσει την προπαραλίγουση, αλλά μουσικά. Δηλαδή θα ανεβάσει τη φωνή του. Μιλάμε για hertz, όχι για decibel. Και επειδή θα ακολουθήσουν 2 σίγμα, η μεσαία, η ενδιάμεση σύλλαβη θα μακρύνει κατά τη. Θα γίνει διπλάσια από τις υπόλοιπες 2. Άρα δεν θα πει θα, λα, σα, αλλά θα πει θα, λα, σα. Θα ακουστούν τα διπλά σίγμα όπως ακούγονται σήμερα στην κυπριακή διάλεκτο. Όπως ακούγονται τα διπλά L στο άλλα στα ιταλικά. Όπως ακούγονται αλλού τα διπλά, γι' αυτό υπάρχουν. Το πρώτο σύμφωνο διπλό θα κλείσει την προηγούμενη συλλαβή και το δεύτερο σύμφωνο θα ανοίξει, όπως λένε οι γλωσσολόγοι, την επόμενη συλλαβή. Άρα η αρχαία προφορά της λέξης θάλασσα είναι ταράσσα, ταράσσα. Έρευνες που έγιναν στα ομηρικά έπι έβγαλαν το συμπέρασμα ότι δυναμικά οι αρχαίοι τόνιζαν την τελευταία μακρά συλλαβή κάθε λέξης. Εδώ η τελευταία μακρά στη θάλασσα είναι η λίγουσα προπαραλίγουσα. Άρα θάλασσα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το θήτα είναι ένα ταφ με εκπνοή, δασινόμενο, έτσι όπως λένε οι Κύπροι σήμερα, τώρα παίζω τόπι. Ή όπως λένε οι Εγγλέζοι, it's time to go. Το τ είναι το ταφ αυτό. Γι' αυτό και γελά ο Αριστοφάνης και κοροϊδεύει τους σκύθες αστυνόμους της Αθήνας, διότι έρχονται και δεν μπορούν να πούνε θάλασσα, μόνο λένε τάλασσα, τάλασσα. Που τα ακούμε και σήμερα από ανθρώπους που έρχονται από εκείνες τις περιοχές, Ουκρανίας κλπ. Δεν μπορούν ορισμένους ελληνικούς, νεοελληνικούς φθόγκους να τους πούνε. Κύριε καθηγητά, όμως, οι αρχαίοι λέγανε θάλασσα ή θάλατα? Το Αττικό, διπλό ταφ. Και τα 2. Αν το πούμε έτσι, τότε είναι το ίδιο πράγμα, είναι 2 ταφ. Είναι 2 ταφ, ναι. Ταλάτα. Αλλά είναι υψηλό ταφ. Το πρώτο είναι δασινόμενο ταφ. Δηλαδή θήτα. Θα ήθελα ένα σχόλιο σας τότε, φυσικά και εσείς κυρία Δελενούδη, προς την ομιλούσα γλώσσα μας σήμερα. Έχει χάσει πάρα πολύ από τη μουσικότητα και τη μελωδικότητα και την ποικιλία και την ομορφιά της αρχαίας ελληνικής. Να επέμβω λίγο εδώ, γιατί διαφωνώ. Διαφωνείτε κύριε καθηγητά? Μ' αρέσει πάρα πολύ η νεοελληνική μας γλώσσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εγώ δεν είπα ότι δεν μου αρέσει. Σε σχέση με αυτό που ακούσαμε, όπως εσείς πολύ ωραία μας το εκφέρατε, μας το προφέρατε, νομίζω ότι η νεοελληνική γλώσσα είναι πολύ πιο στεγανή, θα έλεγα, σε σχέση με το αρχαίο ελληνικό γλωσσικό ιδίωμα. Να το δούμε. Ό,τι πείτε με παραδείγματα, σας παρακαλώ. Ακριβώς αυτό ήθελα. Να σας πω τα ίδια λόγια. Όχι, εγώ με τον κύριο Ψαρουδάκη ώρες ατελείωτες να τον παρακολουθώ. Από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να τραγουδάει κιόλας. Ναι. Θα τον ακούσουμε, τον απολαύσουμε. Το ίδιο απόσπασμα και στην αρχαία προφορά και στην νεότερη. Τον Αγαμέμνονα που είπαμε, 10 μενέτος. 10 μενέτος τότε πιπριάμο ο Μέγας Αντίδικος, Μενέλαος άναξιδ Αγαμέμνων, ακούτε ανάπεστο. Είναι αδύνατο να ακουστεί ο ανάπεσος το τα-τα-ταμ, εάν εγώ προφέρω όλες τις συλλαβές ισόχρονες. 10 μενετός το δε πιπρίαμο. Πρέπει να πω 10 μενετός το δε πιπρίαμο η Μέγας Αντίδικος, για να ακουστεί το μονό και το διπλό, το μονό και το διπλό. Εάν δεν το πω έτσι, γι' αυτό και το παιδί στο σχολείο δεν καταλαβαίνει το μέτρο ποτέ, δεν διδάσκεται. Όμως, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι εύκολο. Εγώ δυσκολεύτηκα για να το πω αυτό, δηλαδή είναι ώρες μελέτης πάνω κάτω στο διάδρομο του σπιτιού μου για να μπορέσω να πω με αρχαία προφορά έναν στίχο. Ποτέ δεν το κατάλαβα κύριε Ψαρουδάκη. Και χτυπούσα το κεφάλι μου στον τοίχο. Γιατί και δεν έπεσα ποτέ σε κάποιον Ψαρουδάκη να μου το πει έτσι. Έπρεπε να σπουδάσετε μουσικολογία. Μήπως και. Και είναι τόσο απλό. Είναι τόσο απλό. Και βέβαια τι αποδεικνύεται? Αποδεικνύεται ότι ο αρχαίος τραγικός λόγος είναι ποιητικότατος λόγος. Όχι μόνο ποιητικός με την έννοια ότι έχει ποιητικές λέξεις και ποιητικές εκφράσεις, με αυτή την έννοια του ποιητικού, αλλά με του ποιητικού με την έννοια του μέτρου. Είναι ένα ρυθμικό πράγμα που ξεκινάει από την αρχή και τελειώνει στο τέλος. Είναι ένας συνεχόμενος ρυθμός, ο οποίος μάλιστα εναλλάσσεται, έχει αλλαγές. Άρα έχουμε ένα έμετρο θέατρο. Έτσι πρέπει το παιδί να μάθει την Αντιγόνη, ότι είναι ένα έμετρο, είναι ένα τραγούδι, το οποίο άλλοτε απαγγέλλεται και άλλοτε άδεται. Τραγουδιέται. Η Αντιγόνη θα εμφανιστεί στη σκηνή και θα τραγουδήσει και θα χορέψει και θα πει τις μονοδίες της. Και ο χορός θα την πλαισιώσει. Άρα πού διαφωνείτε για την σημερινή νεοελληνική γλώσσα? Δεν έχει χάσει λοιπόν την ποιοτικότητά της? Όχι. Όταν ακούω έναν καλό νεοελληνικό λόγο, τέρπομαι πάρα πολύ. Με ικανοποιεί. Άρα... Το ίδιο όπως και τον λόγο του αρχαίου δράματος, ας πούμε. Στην αρχαία προφορά. Ναι, στην αρχαία προφορά.
Αυτό εννοώ. Δεν νομίζω ότι είναι το ίδιο, κύριε καθηγητά. Ναι, δεν μπορώ να το εκτιμήσω αισθητικά γιατί δεν είμαι αρχαίος. Εάν ήμουν αρχαίος, το αποδίδετε όμως όπως οι αρχαίοι. Το αποδίδω στην προσπάθειά μου να προσεγγίσω την αρχαία φόρμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι μου αρέσει η αρχαία φόρμα. Μπορεί να μπω σε ένα μουσείο, να δω ένα αγγείο και να μην μ' αρέσει. Αλλά αν σαν αρχαιολόγος αποκαθιστώ την φόρμα του αγγείου, είτε το ψηφιδωτό ή την τοιχογραφία, μπορεί να μην μ' αρέσει. Να μ' αρέσει, ας πούμε. Με βρίσκεται σύμφωνη και μου δίνετε κιόλας την ευκαιρία να πω ότι τελικά όλοι, λίγος πολύ, σύμφωνα με την κουλτούρα που βιώνουμε, είμαστε λίγο κουρδισμένοι στο τι θέλουμε να ακούσουμε ή το τι περιμένουμε. Παραδείγματος χάρη, σίγουρα θα σας έχουν πει, θυμάμαι και από την εποχή μου, όταν ήμουν φοιτήτρια στα Έδρανα που διδάσκατε εσείς, όταν μας βάζατε αρχαία ελληνική μουσική, τουλάχιστον τις πρώτες φορές, όλοι κοιταζόμασταν και γελούσαμε γιατί μας φαινόταν όχι μόνο κάτι ξένο, κάτι παράφωνο. Τα αυτιά μας, δηλαδή, θέλω να πω, είναι κουρδισμένα στο δυτικό σύστημα με το οποίο έχουμε μεγαλώσει όλοι μας. Σιγά σιγά, αν μπει κανείς μέσα και το σπουδάσει αυτό, σιγά σιγά το συνηθίζει και του φαίνεται έβυχο αυτό που θα λέγανε και αρχαίοι Έλληνες. Αλλά ένας μέσος ακροατής, ένας μέσος Έλληνας θα το βάλεις να ακούσει για πρώτη φορά έναν αυλό, έναν διάβλο, μία λύρα ή να παίξουμε ένα από αυτά τα γέννη που μιλήσαμε και στην προηγούμενη μας εκπομπή, θα δούμε ότι ίσως να μην του αρέσει αισθητικά. Άρα θέλω να πω το αισθητικό κομμάτι είναι και λίγο θέμα και τριβής, αλλά κυρίως οικειότητας, πολιτισμικής οικειότητας. Με το πόσο έτοιμοι, προετοιμασμένοι είμαστε. Το ίδιο δεν ισχύει για τις γεύσεις. Αν φάμε κάτι το οποίο δεν το έχουμε συνηθίσει, δεν μας αρέσει. Αν δούμε ένα ρούχο ή ένα χρώμα, ένα συνδυασμό χρώμα από την Ινδία ή από την Κίνα, μπορεί να μην μας αρέσει. Όμως το γνωρίζουμε ως φόρμα. Είναι αυτή η φόρμα. Πηγαίνω στην Ιαπωνία, βλέπω ένα θεατρικό καμπούκι, είτε μ' αρέσει είτε δεν μ' αρέσει, το καμπούκι είναι αυτό που βλέπω ως φόρμα. Η τέχνη είναι φόρμα. Δηλαδή αυτό που εμείς πηγαίνουμε στα οδεία να μάθουμε, αυτό που είπα προηγουμένως, την σονάτα του Μπετόβεν, τη σονάτα του Μπράμς. Αλλιώς πρέπει να χρησιμοποιήσω το μυϊκό μου σύστημα για να αποδώσω τη σονάτα του Μπράμς και αλλιώς γιατί κάθε συνθέτης είναι ένας ολόκληρος κόσμος με τη δική του αισθητική. Άρα και η απόδοση των τραγωδιών ή των κομμωδιών σε πρώτη φάση, σε πρώτο επίπεδο είναι μια φόρμα, κύριε Ψαρουδάκη. Αυτή τη φόρμα πρέπει να διδάσκουμε στα παιδιά. Ναι, και μετά από εκεί θα έρθει ο ίδιος που θα σπουδάσει και θα το μάθει αυτό να φέρει και ένα νεωτερικό. Ναι. Αλλά θα είναι ένα επόμενο στάδιο. Δεν μπορεί να είναι μόνο το νεωτερικό. Όχι, μπορεί να εμπνευστεί από αυτό και να κάνει κάτι πρωτότυπο, κάτι δημιουργικό. Ας πούμε, οι Ρωμαίοι ξανάγραψαν τις αρχαίες τραγωδίες. Δεν πήραν την αρχαία τραγωδία, την ελληνική, να την σκηνοθετήσουν ή να τη μεταφράσουν στα λατινικά. Ο Σενέκας ξαναγράφει τη δική του Μύδια. Αργότερα ο Ανούι θα γράψει τη δική του Αντιγόνη. Και στην Αμερική το ίδιο πράγμα. Εμείς αυτό που κάνουμε σήμερα, ένας σκηνοθέτης να παραλαμβάνει τον αυτούσιο αρχαίο λόγο, το αυτούσιο κείμενο και να το σκηνοθετεί χρησιμοποιώντας τον αρχαίο λόγο, αυτό εμένα προσωπικά πολύ με ξενίζει. Δεν μπορώ να ακούω λέξεις Κλητεμνίστρα, Αγαμέμνων που έχω μάθει να τους συνδέω με συγκεκριμένες φόρμες, να τις ακούω στο θέατρο και να βλέπω μπροστά μου την τελευταία avant-garde προσέγγιση του είδους. Αυτό με ξενίζει, αλλά αυτό είναι δικό μου προσωπικό θέμα. Δεν απαγορεύουμε τίποτα. Σε δημοκρατία ζούμε και μπορεί κάθε ένας να φτιάχνει κάτι καινούριο. Το θέμα είναι εμείς που θα θέλαμε να προσεγγίσουμε το αρχαίο δράμα χωρίς να είμαστε εθνοκεντρικοί, να αναγάγουμε τους εαυτούς μας της εποχής εκείνη, πιο ανθρωπιστικά, όπως θα το κάνουμε με οποιοδήποτε. Το είπατε προηγουμένως, είναι τόσο ωραία την τιμή του λόγου σας, ότι πήγα στην Ιαπωνία και είδα το συγκεκριμένο θέατρο και το είδα όπως παίζεται. Αυτό παίζεται εκεί. Μπορεί δίπλα να παιχτεί το εκείνο το έργο με μια άλλη ματιά. Αλλά εσείς ως επισκέπτης, εγώ που πάω να γνωρίζω τον Ιαπωνικό πολιτισμό, ένα του σκέλος είναι ότι εκεί με περιμένει. Παίζεται έτσι. Δεν παίζεται παραλλαγμένο. Παίζεται όπως το συνεχίζουν και εκείνοι, όπως το βρήκαν και το συνεχίζουν. Βέβαια, το κατεστημένο θα μας πει ότι ξέρετε, είναι τόσα τα κενά, είναι τόση η άγνοιά μας για ορισμένα μέρη του αρχαίου δράματος που δεν έχει νόημα. Δηλαδή οι εικασίες μας θα είναι πάρα πολλές. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει γιατί έχουμε το ρυθμό. Έχουμε τις σκάλες. Έχουμε την σύνδεση λόγου και φόρμας ρυθμικής. Αυτά πρέπει να διδαχθούν τα παιδιά. Το τι διδάγματα μπορεί να βγάλει κανείς από την Αντιγόνη του Σοφοκλή είναι άλλο θέμα. Αυτό έχει να κάνει με το περιεχόμενο της φόρμας. Εδώ μιλάμε για την φόρμα. Η φόρμα πρέπει να διδαχθεί. Επιμένω σε αυτό, διότι αν δεν καταλάβουμε το κέλυφος μέσα στο οποίο περικλείεται το νόημα συνδέεται, όπως μαθαίνουμε και στα οδεία, συνδέεται άρρηκτα με φόρμα. Νόημα περιεχόμενο είναι ένα δίπολο το οποίο ποτέ δεν αποχωρίζεται
το ένα μέρος στο άλλο. Πριν προχωρήσετε, σας παρακαλώ, μπορείτε να μας πείτε κάτι με τον τρόπο έτσι που απαγγείλατε τα αρχαία, να μας πείτε, επειδή μαθαίνουμε για αυτήν την μουσικότητα στη γλώσσα, αλλά δεν την έχουμε ακούσει τη μουσικότητα στη γλώσσα. Μπορείτε να εκφέρετε και κάτι από τα νεοελληνικά που να έχει αυτήν τη μουσικότητα την οποία εσείς διακρίνετε και σας ευχαριστεί, ικανοποιεί, όπως μας είπατε προηγουμένως? Κοιτάξτε, όλη η ελληνική ποίηση είναι πάρα πολύ ωραία όταν ακούγεται, ιδίως από πού να ξεκινήσει κανείς. Εγώ ίσως και λόγω καταγωγής να σας πω ένα απόσπασμα από τον Ερωτόκριτο, το οποίο θαυμάζω. Ναι. Ένα τετράστιχο που λέει «Από όσα κάλιοχι άνθρωπος τα λόγια χου τη χάρη, που κάνουσι κάθε καρδιάς παρηγοριά να πάρει, και που κατέχει και μιλεί με γνώση και με τρόπο, κάνει και κλέσει και γελού τα μάτια των ανθρώπων». Είναι πάρα πολύ ωραίος ο ρυθμός. Με ικανοποιεί πλήρως. Είμαι βέβαια και εκθέτης αυτού του πολιτισμού, έτσι δεν είναι? Έχω κι άλλο έναν λόγο να μου αρέσει, γιατί το ακούω από μικρό παιδί. Βιωματικά. Ναι, έχω εμποτιστεί κατά κάποιο τρόπο με αυτήν την κουλτούρα, αλλά μπορώ να συνεχίσω να σας μιλώ για τον Ερωτόκριτο, να σας απαγγέλω κάμποσους στίχους. Υπάρχει κι άλλη ποίηση, την οποία δεν ξέρω απ' έξω αυτή τη στιγμή, αλλά όπως βλέπετε αυτή είναι ποίηση με μέτρο και αυτή. Αλλά δεν είναι μέτρο το οποίο το καθορίζουν οι σύλλαβες. Έτσι, είναι μέτρο το οποίο καθορίζεται από τους τόνους των συλλαβών. Έτσι, έχουμε μετρική, τονική ποίηση και μελοποίηση παρά προσωδιακή, αυτό που είχαμε πει ότι ξεκίνησε στην αρχαία Ελλάδα. Και εδώ θα ήθελα έτσι να πούμε για την σημειογραφία της αρχαίας ελληνικής μουσικής, κύριε καθηγητά. Είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Την προηγούμενη εβδομάδα θίξατε τον πίνακα του Αλίπιου και είναι και το μοναδικό ουσιαστικά τεκμήριο, γραπτό τεκμήριο που έχουμε για το πώς να αποκωδικοποιήσουμε και για τα λίγα σπαράγματα που μας έχουν μείνει, να αποκωδικοποιήσουμε λοιπόν την αλφάβητο, την ελληνική αλφάβητο, έτσι όπως θα πεζόταν ή ακουγόταν πλέον μουσικά. Και να πούμε ότι οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν το πεντάγραμμο που πιθανότατα όλοι ξέρουμε, έχουμε στο μυαλό μας της σημερινής εποχής, που είναι από τον 15ο-16ο αιώνα και μετά, με τις νότες αυτές, αλλά χρησιμοποιούσαν το αρχαίο ελληνικό αλφάβητο, και εδώ φαίνεται και η άρρηκτη σχέση μεταξύ λόγου, μεταξύ γλώσσας και μέλους μουσική. Δεν είχαν δηλαδή διαφορετικές νότες, είχαν τα γράμματα του αλφαβήτου, απλά τα χρησιμοποιούσαν πολλαπλώς, δηλαδή είτε στην ευθεία τους θέση, στην ανεστραμμένη τους θέση, στην απεστραμμένη τους θέση, με κάποιους τονισμούς για λιγότερη ή μικρότερη ή καθόλου παύση ή παρατεταμένη τέλος πάντων νότα, φθόγκο, αξία θα λέγαμε, και έχει πολύ νομίζω μεγάλη σημασία να το δούμε αυτό. Βέβαια. Οι Έλληνες από τους αρχαίους λαούς είναι οι μόνοι που διαθέτουν μουσική σημειογραφία. Την ονομάζουν παρασημαντική και η έκφραση είναι παρασημένο με το μέλος. Που είναι ενδιαφέρον, δεν είναι παρασημένο με το μέλλον, το παρασημασμένο μέλος. Θα πρέπει να υπήρχε ένα κάποιο σύστημα, όχι αναγκαστικά αυτό που γνωρίζουμε εμείς το τελικό στάδιο, ένα κάποιο σύστημα ήδη από τα αρχαϊκά χρόνια, για να εξηγηθεί πώς τα τραγούδια της Απφός έφτασαν δεκαετίες αργότερα να γίνουν τραγούδια του Συρμού στα συμπόσια των Αθηναίων. Μια κάποια ενδεχομένως προσωπική σημειογραφία. Η πρώτη μνήα σημειογραφίας γίνεται στον Αριστόξενο, στα αρμονικά στοιχεία, σε ένα σημείο, και μάλιστα σε εκείνο το σημείο καταφέρεται ο Αριστόξενος εναντίον της σημειογραφίας. Βλέπουμε όμως, άμα το καλεξετάσουμε την πολεμική αυτή, θα δούμε ότι δεν καταφέρεται εναντίον της ύπαρξης ενός σημειογραφικού συστήματος, καταφέρεται εναντίον εκείνων που το χρησιμοποιούν, νομίζοντας ότι περιγράφουν μέσω αυτού την φύση του μουσικού φαινομένου. Λέει λάθος δρόμο. Η σημειογραφία λοιπόν υπάρχει πότε? Στα μέσα του Τετάρτου. Ένα αυτό. Προϋπήρχε στον 5ο κλασικό αιώνα, είχαμε σημειογραφία? Μάλλον. Πώς είναι δυνατόν μια ολόκληρη τριλογία με το σατυρικό δράμα, ο συνθέτης της που γράφει τα κείμενα, που γράφει τη μουσική, να μην έχει επινοήσει έστω για τον εαυτό του μια κάποια στενογραφία υποτυπώδη μουσικής. Άρα νομίζω ότι πρέπει να το επεκτείνουμε λογικά σκεπτόμενοι. Από εκεί και έπειτα φαίνεται να αποκρισταλώνεται ένα σύστημα το οποίο το βρίσκουμε στον Αριστίδη Κοϊντιλιανό, ενδεχομένως 3ος μετά Χριστόν, και στον Αλίπιο μετά Χριστόν και αυτός, 4ο-5ο κάπου εκεί. Το θέμα είναι ότι αυτοί οι δύο σε συνεργασία ως πηγές για μας διδάσκουν την αρχαία σημειογραφία, και έτσι είμαστε εμείς σήμερα σε θέση
να προσεγγίσουμε, αν όχι 100%, σε ένα μεγάλο ποσοστό τις αρχαίες παρτιτούρες και να τις το πρώτο μέρος με ένα μουσικό παράδειγμα να σας ακούσουμε, κύριε καθηγητά, να μας παίζετε ένα από τα σπαράγματα, από τα τεκμήρια της μουσικής της αρχαίας Ελλάδας. Ναι, να παίξουμε κάτι ολοκληρωμένο. Έναν ύμνο, μια και αναφερθήκαμε και στο μετά Χριστόν, έναν ύμνο στον Θεό Ήλιο, που τον έγραψε ο κριτικής καταγωγής, συμπατριώτης μου, Μεσομίδης. Ο Μεσομίδης. Αρχικά δούλος, απελεύθερος. Δεύτερος αιώνας μετά Χριστόν. Απελεύθερος του αυτοκράτορα Αδριανού, του Φιλέλλιου Αδριανού. Τον πήρε ως μουσικό στην αυλή του και έχερε μεγάλης φήμης στη Ρώμη. Γνωρίζοντας την ιστορία μας. Η ελληνική μουσική από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Μια σειρά ραδιοφωνικών ντοκιμαντέρ στον Sky 100,3. Μεσολάβησε το διάλειμμα, αλλά κυρίες και κύριοι μένει στο αυτί μας η πανδεσία.